Ισίδωρε. Ισίδωρε. Ξύπνα! Τι έγινε, βάλαμε γκολ? The TV is closed. Σε ευχαριστώ ξενόγλωση πιθερούλα μου. Τίποτα. Μην ξεφεύγουμε. Παιδιά, ελάτε να μιλήσουμε. Τι είναι πιο σημαντικό από το παγωτό? Η πίτσα. Το ξέχασα. Παιδιά. Οκ. Σιγά. Άντε, έλα, κάτσε. Ήθελα να μιλήσουμε για το θέμα των διακοπών. Πάλι? Όχι και πάλι. Μόνο μια φορά, ούτε μια φορά δεν το είπαμε. Οκ. Λοιπόν, τι προτείνεις? Ο καθένας να πει την άποψή του για το πού θέλει να πάμε το φετινό καλοκαίρι. Εντάξει. Εγώ λέω να πάμε στο Λασπαρίσι. Αποκλείεται. Εγώ λέω να πάμε μια ωραιότατη κρουαζιέρα. Να πας, πουλάκι μου, μπας και βυθιστείς σαν το Τιτανικό. Ισίδωρε, τι είναι αυτό που λες το παιδί? Λέω να πάμε στα καμένα βούρλα μαζί με τα κορίτσια από το καπί. Να παίζουμε και κανένα κουνκανάκι. Και άμα κερδίσω, γαμπρούλη μου, θα σου πάρω ένα ζευγάρι μάλινες παντούφλες. Μα δεν χρειάζεται να πάμε εκεί. Ο τόπος είναι γεμάτος και από καμένα και από βούρλα. Εγώ λέω φέτος να πάμε κάπου κοσμοπολίτικα. Στη Ρόδο παράδειγμα. Πού πήγατε φέτος το καλοκαίρι? Ρόδο. Αχ, ναι. Εσύ μεγάλη δεν μιλάς? Δεν με νοιάζει. Εγώ φέτος θα κάνω διακοπές με τη Μελίνα στην Πελοπόννησο. Μπράβο κορίτσι μου, όλα πληρωμένα. Μπαμπά! Οκ. Αχ, κορίτσια, θα με πάρετε και εμένα μαζί σας. Πού πήγατε φέτος το καλοκαίρι? Πελοπόννησο. Αχ, ναι. Όχι. Παγώ. Καλησπέρα κυρία, είμαι ο ταξιδιωτικός πράκτορας. Περάστε. Καλημέρα. Τον ξέρεις τον κύριο? Ναι, Ισίδωρε, τον κάλεσα από μία διαφήμιση που είδα στην τηλεόραση. Μάλιστα. Και τι μας προτείνεις? Καταρχάς να συστηθούμε. Φάνες φανάρες. Η εταιρεία μας σας προσφέρει 2 εβδομάδες διακοπές όπου θέλετε. Και όλα πληρωμένα από εμάς φυσικά. Μάλιστα. Και πόσο χρήματα ζητάτε? 5.000 ευρώ πριν πάτε και 5.000 ευρώ με το καλό όταν θα γυρίσετε. Πόσα? Ισίδωρε, μην είσαι αρνητικός. Καλά, αλλά διαθέτω μόνο 7.000 ευρώ. Εντάξει, αλλά θα μας δώσετε πρώτα τις 4.000 ευρώ και μετά τις 4.000. Καλά, πάω να το φέρω. Ναι. Άντε ρε Ισίδωρε! Κρίμα που δεν έχουμε κάτι να σας κεράσουμε. Ξέρετε, τα 4.000 δεν είναι και λίγα. Ναι. Ορίστε. Ευχαριστώ. Πού είναι τα άλλα? Ορίστε. Ευχαριστώ. Ξέρετε. Στο καλό. Και να μας γράφεις. Ισίδωρε! Πάω εγώ. Σιγά. Γεια. Χαίρετε. Γεια σου κορίτσι μου. Άι. Όλα στραβά σήμερα. Γιατί τι έγινε? Μας έκλεψαν. Άι. Τι? Αυτό είναι τρομερό. Πώς έγινε? Ένας ταξιδιωτικός πράκτορας μας ζήτησε 5.000 ευρώ. Ξέρετε, κορόιδα κι εμείς. Και ναι. Ναι.
Και πώς τον λέγανε? Φάνη Φανάρι νομίζω. Τι? Λιποθυμό! Μπαμπά! Ισίδωρε! Μπαμπά! Λίγο νερό! Μελίνα! Ναι, τώρα! Ορίστε! Ισίδωρε! Λοιπόν, εγώ θα πάω στο Λοσπονήσι με τις 3.000 που μου έμειναν και εσείς κάνετε τα κουμάντα σας.